Να τα πούμε, να τα πούμε ρε κουμπάρε, να τα πούμε. Γεια σου κουμπάρε Καραγκιόζη. Όχι και κουμπάρε. Εμείς εδώ δεν έχουμε κουμπαριές με κανέναν και με καμία εξουσία. Έχουμε όμως ένα κουμπαρά. Κουμπαράς φίλων και ακροατών για την οικονομική ενίσχυση του αυτοδιαχειριζόμενου μεταδεύτερου. Του μεταδεύτερου λέμε. Εκστρατεία για την οικονομική ενίσχυση του αυτοδιαχειριζόμενου μεταδεύτερου. Ο δικός μας Άι Βασίλης είστε εσείς, οι ακροατές. Κάτσε να καταθέσω κι εγώ το συλλεκτικό μπαλωμένο μου ποτιστήρι. Μόνο 15 τρύπες. Άντε παιδιά.